Παιδιά, σας μάθησα να παίξουμε λίγο πόκερ. Εγώ δεν ξέρω πολύ, αλλά έχω φέρει ένα φίλο που ξέρει λίγο. Εγώ ξέρω πολύ. Ξέρεις πολύ και φαίνεται γιατί έχεις και τα ζάρια. Προχωράμε. Το πόκερ δεν είναι τυχερό παιχνίδι. Το πόκερ είναι τεχνικό παιχνίδι. Εάν δεν γνωρίζουμε τα βασικά, είναι βέβαιο ότι θα χάσουμε. Ναι, αλλά χρειάζεται και λίγη τύχη. Ναι, γιατί κάπως πρέπει να εξηγούμε και τις επιτυχίες των άλλων. Από επιτυχία, Χρήστο, ξέρουμε εμείς. Race. Εγώ με πάσω. Call. Κι εγώ μέσα. Αυτό τι είναι, είσαι και εσύ προληπτικός? Ο μόνος λόγος που είσαι εδώ είναι επειδή είναι δικό σου το σπίτι. Τσεκ. Σε αυτή την πάσα λοιπόν πέρασω 5 σπαθί. Εγώ έχω το πλεονέκτημα ότι είχα κάνει race pre-flop. Μπορώ να ποντάρω και να διεκδικήσω το board, διότι είναι και διπλωμένο και αυτό φοβίζει τους αντιπάλους μου. Κάνω bet 50 λοιπόν. Πολλά έβαλε, το έχει. Εγώ είμαι έξω. Εγώ είμαι μέσα. Στη συγκεκριμένη πάσα θα επιχειρήσω να την κλέψω, δηλαδή να κάνω ένα μεγάλο στοίχημα, διότι είδα πριν ότι ο Παναγιώτης κοίταξε το Χρήστο, αντί να κοιτάξει εμένα. Έχω έναν άπειρο παίχτη στα δεξιά μου, έτσι θα κάνω ένα μεγάλο στοίχημα και οι πιθανότητες ο Παναγιώτης να πασάρει, να φύγει, είναι μεγάλες, διότι μπορεί να φοβηθεί ότι έχω βαλέδες, ντάμες ή φυσικά ότι έχω το 10. Τι έγινε τώρα, αυτός βάζει πολλά. Σίγουρα έχει το δεκάρι. Δεν θα πάω πάσο. Πάσο. Στη συγκεκριμένη πάσα λοιπόν, ενώ είχα πρόγραμμα να κάνω μπλόφα στο flop, με το συγκεκριμένο παίκτη έκανα και στο turn μεγάλο στοίχημα, γιατί ήξερα ότι θα φύγει εύκολα. Θα φοβηθεί τα δεκάρια και όπως και έφυγε, πέταξε τα φύλλα του. Στην περίπτωση αυτή θα προσποιηθώ αδυναμία, έχω κάρε, έχω πολύ μεγάλο φύλλο και θα κάνω check, να δώσω αφορμή στον αντίπαλο να στοιχηματίσει. Έχω ντάμα. Έχει κάνει τσεκ βέβαια. Πήλα δαχτυλίδι και βλέπουμε. Πάσω. Κι εγώ. Call. Θα κάνω bet. Call. Κάνω πάλι call σε αυτή την περίπτωση, γιατί πάλι θέλω να δείξω αδυναμία και να αφήσω στον αντίπαλό μου το περιθώριο να ξαναποντάρει. Bet. Στην περίπτωση αυτή θα κάνω bet, διότι έδειξα αδυναμία και στο flop και στο turn και έτσι ενδεχομένως δεν θα πιστέψει ο αντίπαλος ότι πράγματι έχω καλό φύλλο. Δεν παίζει να έχει κάτι καλύτερο, έχω ντάμα. Πάμε. Στην πάσα αυτή το check που έκανα στο flop αλλά και το check στο turn έδειξα αδυναμία και έτσι ο αντίπαλος έκανε call και στο river με αποτέλεσμα να κερδίσω περισσότερα. Έχω ένα πολύ μεγάλο φύλλο, ριγάδες, το δεύτερο μεγαλύτερο φύλλο στο πόκερ. Η σκέψη μου είναι πώς θα κερδίσω περισσότερα σε αυτή την πάσα, επομένως θα κάνω ένα πολύ μεγάλο race. Bet. Εγώ με fold. Call. Εκτός.
Θα κάνω ένα bet, ο άσος σίγουρα με φοβίζει, αλλά πρέπει να προστατέψω τους ζυγάτες μου από άλλα φύλλα και προτιμώ το bet σε αυτή την περίπτωση. Βαλές το χέρι, βαλές και κάτω. Τώρα θα σου δείξω ποιος είναι πραγματικά μεγάλος παίκτης. Call. Check. Check. Στην περίπτωση αυτή θα κάνω check, διότι στο flop στα πρώτα 3 φύλλα είχε κάνει call, επομένως μπορεί να έχει τον άσο, επομένως δεν θα ρισκάρω να στοιχηματίσω και θα κάνω check. Κέντα δεν έχει, χρώμα δεν έχει, θα δοκιμάσω ένα μικρό bet. Bet. Call. Στην περίπτωση αυτή έκανα call, διότι ο αντίπαλος είδε αδυναμία που έκανα check στο turn, θεώρησε ότι κερδίζει με το βαλέ, το bet που κάνει είναι 1/4, 1/5 του pot, κάνω crying call γιατί θεωρώ ότι μπορεί να κερδίζω. Λοιπόν, εγώ έχω φέρει 2 φορές fold, πάνω σήκω θα αλλάξουμε. Όχι ότι είμαι προληπτικός, αλλά κατάλαβες, μήπως αλλάξει λίγο το γούρι, παιδί μου. Ναι, κατάλαβα. Να το. Λοιπόν, 2 άσο επιτέλους, άλλαξε καρέκλα προφανώς. Φίλησε το δαχτυλίδι μου προφανώς. Την καρέκλα την παίρνω σπίτι μου. Raise. Call. Με το συγκεκριμένο παίχτη επέλεξα να κάνω σκέτο call με τα δεκάρια μου, γιατί θέλω να παίξω μαζί του πόκερ. Αυτός είδε τα φύλλα του, είπε να το. Φίλησε το δαχτυλίδι. Αν πάρω κι εγώ ένα δαχτυλίδι. Πάσου. Πάσου. Εγώ κάνω bet. Call. Με το συγκεκριμένο παίχτη επέλεξα να κάνω σκέτο call. Θεωρώ ότι παρασύρεται ο παίχτης αυτός και στην εξέλιξη αυτής της πάσας, αυτού του χεριού, μπορώ να κερδίσω μεγαλύτερο pot. Μπεντάρω πάλι. Call. Λοιπόν, έχω το πιο δυνατό φίλο, έχω 2 άσους. Τώρα δεν ξέρω τι μπορεί να έχει. Μ' ακολουθεί. Μπορεί να μπλοφάρει κιόλας. Εντάξει, δεν φοβάμαι, να σου πω την αλήθεια. Πηλάω δαχτυλίδι, τα αλλάξαμε και θέσει με τον πάνω, τώρα είναι κλειδωμένο. Έτοιμος. Ξέρεις τι, θα κάνω all in. Πάμε. All in. Call φυσικά. Στην περίπτωση αυτή τράπαρα που λέμε τον αντίπαλό μου, διότι έκανα και call στο flop και call στο turn, στο τέταρτο φύλλο, και ο παίκτης θεώρησε ότι έχει το καλύτερο φύλλο και έκανε all in στο river, στο πέμπτο φύλλο, και έτσι κέρδισε ένα πολύ μεγάλο pot. Κοίτα ρε φίλε, τζάμπα αλλάξαμε καρέκλες. Είσαι καντέμις πάνω, να ξέρεις. Στο συγκεκριμένο χέρι ο παίκτης έχει κάνει σωστά bet στο flop, στα πρώτα 3 φύλλα και στο τέταρτο φύλλο, αλλά μετά στο river, στο πέμπτο φύλλο, πρέπει να κάνει check για να μείνει μικρό το pot, αφού πάντα πρέπει να ξέρουμε ότι με άσους μπορεί να χάνουμε από 2 ζευγάρια ή από set και πρέπει να εξασχίσουμε pot control.